επαγγελματικός προσανατολισμός δεν περιλαμβάνεται πλέον στα ρολόγια προγράμματα των γενικών λυκείων. Κάθε άνθρωπος έχει διαφορετικά όνειρα και φιλοδοξίες και η επιλογή επαγγέλματος πρέπει να ανταποκρίνεται σε αυτά. Ας μην ξεχνάμε ότι οι γονείς και οι εκπαιδευτικοί διαδραματίζουν καθοριστικό ρόλο σε αυτή τη διαδικασία. Πρέπει να ενθαρρύνουν τους μαθητές να εξερευνούν διαφορετικά πεδία, να παρέχουν υποστήριξη και να αποφεύγουν την επιβολή προσωπικών απόψεων ή στερεοτύπων. Το πιο σημαντικό είναι να καλλιεργηθεί μια νοοτροπία διαβίου μάθησης, καθώς η γνώση και η ανάπτυξη δεν σταματούν ποτέ. Η επιλογή επαγγέλματος είναι μια σημαντική απόφαση, αλλά όχι μια αναστρέψιμη. Ο κόσμος αλλάζει και μαζί του αλλάζουν και οι ευκαιρίες. Οι νέοι και οι νέες πρέπει να είναι ανοιχτοί στη διαρκή μάθηση και να αναζητούν ευκαιρίες εξέλιξης. Ο σχολικός επαγγελματικός προσανατολισμός δεν είναι μια απλή διαδικασία επιλογής, αλλά ένα εργαλείο αυτογνωσίας και προετοιμασίας για το μέλλον. Υπάρχουν τρία πράγματα τα οποία ένας μαθητής καλείται να κάνει σε όλα τα στάδια της μαθητικής του ζωής, κυρίως όμως στο Λύκειο και κυρίως στο Τρίτη Λυκείου. Πρώτον, να βρει το στόχο του. Για ποιο λόγο διαβάζει. Δεύτερον, να φτιάξει ένα action plan, δηλαδή βάσει του στόχου του, να πει ότι πρέπει να κάνω κάποιες συγκεκριμένες ενέργειες σε συγκεκριμένο χρόνο. Και τρίτον, κάποια στιγμή θα κληθεί να πάρει κάποια απόφαση. Το που κάνει είναι να σχεδιάσει μαζί με τους ειδικούς, με τους ανθρώπους που είναι δίπλα του τόσα χρόνια, τι χρειάζεται να κάνει τη συγκεκριμένη χρονική, το συγκεκριμένο χρόνο, έτος, για να πετύχει το στόχο του. Αφού το βρει αυτό, μετά θα πει τι πρέπει να κάνω αυτό το τετράμινο, τι πρέπει να κάνω αυτό το μήνα, τι πρέπει να κάνω αυτή την εβδομάδα και τι πρέπει να κάνω σήμερα. Δοκιμάστε κάτι. Οι γονείς είστε εδώ σήμερα. Μόλις φύγετε ή τη Δευτέρα, πηγαίνετε το βράδυ πριν πάει το παιδί σας να κοιμηθεί και ρωτήστε το. Σήμερα είχες μια παραγωγική μέρα. Πέτυχες το στόχο σου. Να το πετάξετε, να το κλειδώσετε που ακούει, βάλτε σε ένα κουτί και τέτοια. Λέω ότι για ένα χρόνο στην Τρίτη Λυκείου, που είναι το top χρονικά για να πετύχετε το στόχο σας, βάλτε το λίγο στην άκρη. Γιατί αν το έχετε την ώρα που διαβάζετε δίπλα σας, και στη σύνταση να το έχετε, αυτό φωτίζει όταν έρχεται μήνυμα. Και έρχονται πολλά εδώ πέρα, όπως βλέπετε. Αν λοιπόν είναι κάθε φορά που ξεκινάτε να διαβάσετε, να σταματάει ο εγκέφαλος στη λογική του διαβάσματος, να έχετε αυτό το distraction, αυτή την περίσπαση, να ξαναξεκινάει ο εγκέφαλος να σκέφτεται το διάβασμα και να διαβάζετε, δείτε χρονικά πόσο θα σας πάρει σε σχέση με το να διαβάζετε με focus, με συγκέντρωση πάνω σε αυτό το πράγμα. Πήγα λοιπόν στο χωριό μου Σεράκης Μεσσηνίας, όπου είχα ένα τζάμπα σπίτι και είχα και 2.500 στην τράπεζα. Και λέω τώρα, μπράβο, ωραία, ήρθες εδώ, τι θα κάνουμε. Καθόμουν λοιπόν εκεί στο σπίτι και σκεφτόμουν τι θα κάνουμε για να ζήσουμε. Τη θεία μου τη Βάσο και πηγαίναμε στα βουνά και μαζεύαμε χόρτα. Αλλά επειδή ήθελα και λέω, πω ρε φίλε, τι πράγματα λέω έχει η Ελλάδα, τι φανταστικά πράγματα λέω αυτά. Και παίρνω λοιπόν δεν θα κάνω ένα business. Και θα το πω ραδίκια και δεν θα κάνω. Θα μαζεύω χόρτα για πλούσιους. Αλλά έχω ένα πρόβλημα, δεν ξέρω πλούσιους. Πώς τις βρούμε τώρα. Λέω πάνω σου, πού τρώνε οι πλούσιοι. Τρώνε ξέρω εγώ στο Χίλιο, στη Μεγάλη Βρετανία, θα πάω να τους βρω. Χτυπάω πρώτη πόρτα, τρίτη πόρτα, πόρτες. Δηλαδή ήθελα να πουλήσω χόρτα τώρα το 2010, ήθελα να πουλήσω χόρτα 15 ευρώ το κιλό. Γελάγανε και πέτρες. Γενικά εγώ, παρένθεση, όταν βάζω ένα στόχο, δεν ακούω τίποτα. Δηλαδή είμαι άλογο. Βάζω παροπίδες, δεν ακούω κανέναν, δεν με νοιάζει τι γίνεται, κάνω dedicate στο στόχο, μόνο αυτό, that's it. Θα γίνει, δεν πάει να μου λες εσύ ό,τι θέλεις. Βρίσκω λοιπόν, η 10η πόρτα μου άνοιξε. Και βρίσκω έναν τύπο και μου λέει, φίλε, that's it, σε ψάχναμε. Μου λέει, ψάχναμε έναν τύπο σαν και εσένα. Άμα μαζεύει χόρτα. Ωραία. Μια χαρά. Θα σε πληρώσω, μου λέει, εγώ άμα μαζεύει χόρτα. Αυτό που δεν έχετε παρατηρήσει μέχρι τώρα είναι ότι εγώ δεν ξέρω να μαζεύω χόρτα. Δεν είμαι και τόσο καλός γενικά στο business. Αλλά γενικά βάζω το κεφάλι κάτω και μαθαίνω να μαζεύω χόρτα. Και γίνομαι πολύ καλός γενικά σε αυτό. Έμαθα τα πάντα, πώς το έκανα. Τι δεν κάνουν οι άνθρωποι που μαζεύουν χόρτα, δεν έχουν γνώση. Τι έκανα, βιβλιοθήκες, ίντερνετ, έμαθα τα πάντα. Ό,τι υπάρχει και δεν υπάρχει. Παρένθεση, αν θες να κάνεις κάτι, μάθε τα πάντα γι' αυτό. Σπούδασέ το, μάθε το απ' έξω και ανακατοτά.
Άρα λοιπόν έχω μια ευρεία γνώση, ξέρω τα πάντα γιατί χόρτα υπάρχουν, ξέρω να τα μαζεύω και λέω: OK, είχα 2 πελάτες στην Ελλάδα. Λέω: πρέπει να πας εκεί που είναι το κέντρο της γαστρονομίας, δηλαδή, που είναι η φάση. Πού είναι η φάση? Στο Παρίσι. Πώς θα πας? Ο φίλος σου ο Μάριος μένει στο Παρίσι. Μάριο, γεια σου. Έρχομαι Παρίσι. Παίρνω τηλέφωνο 20 ψέματα. Παίρνω τηλέφωνο γύρω στους 80 μάγειρες στο Παρίσι και καταφέρνω και κλείνω 3 ραντεβού. Τα 3 ραντεβού που έκλεισα όμως ήταν key ραντεβού. Πάω λοιπόν στο Παρίσι, παίρνω την τσάντα με τις οβριές, τα σπαράγια και τα χορτάρια στο χέρι και αρχίζω και χτυπάω πόρτες. Γνώρισα πολύ σημαντικούς ανθρώπους γενικά και είδα γενικά μια άλλη κουλτούρα πάνω στο φαγητό. Όταν γύρισα λοιπόν στην Ελλάδα, αυτό το πράγμα το πούλησα. Και τους είπα: Μεγαλέ, τι να μου πεις εμένα, έχω πάει στο Παρίσι. Εγώ ξέρω τον Πασκάλ Μπαρμπό. Ξέρω τον Χριστόφ Σατάνης. Έχουμε μιλήσει. Οπότε γενικά, τι έγινε εκεί, ανέβηκε λίγο το level. Ψάχνω και βρίσκω λοιπόν πληροφορίες για το εκπαιδευτικό σύστημα, γνωρίζω σχολές, τμήματα, συμμετέχω σε ομιλίες σαν τη σημερινή, παίρνω συνεντεύξεις, δηλαδή ρωτάω επαγγελματίες σε χώρους που βρίσκομαι και επισκέπτομαι ποικίλα εργασιακά περιβάλλοντα για να αποκτήσω ερεθίσματα. Το που εφαρμόζουμε εμείς από το 2009 στα εκπαιδευτήρια Μπουγά είναι ο θεσμός πλέον της τριήμερης εργασιακής εμπειρίας. Δεν είναι ακριβώς εργασιακή εμπειρία, δηλαδή δεν πάει εκεί το παιδί και αποκτά όντως μια επαγγελματική εμπειρία, δεν είναι η μαθητεία του ΕΠΑΛ, όπως υπάρχει στις τεχνικές σχολές, αλλά είναι μια τριβή, ένα επιπλέον εργαλείο, όπου βοηθά τα παιδιά να δουν καλύτερα τις διάφορες σπουδές και τα επαγγέλματα. Βλέπω αρκετά βιογραφικά κάθε χρόνο και αυτό που βλέπω πάντα είναι ένα αρχείο που έχει ένα τίτλο ΣΕΒΕ 2025. Παρακαλώ λάβετε υπόψη. Αυτό έτσι είναι μια λεπτομέρεια που μας δείχνει αμέσως ότι ο υποψήφιος για εργασία δεν έβαλε τον κόπο και τον χρόνο να μετονομάσει το αρχείο με το όνομά του, να στείλει μια συνοδευτική επιστολή μαζί για το τι ενδιαφέρεται και να μας ευχαριστήσει. Όπως σας είπε και η Σταυρούλα, έχουμε ετοιμάσει έτσι μια προσομοίωση συνέντευξης με σωστές και λάθος απαντήσεις, προσπαθώντας να προβλέψουμε με μερικές ερωτήσεις τι θα συναντούσαμε στην εργασία που θα πηγαίνουμε για τη συνέντευξη. Το βιογραφικό τώρα του υποψηφίου μας έχει έρθει, έχουμε κάνει το πρώτο τηλεφώνημα. Συνήθως σε μικρές και μικρομεσαίες επιχειρήσεις καλούμε τηλεφωνικά τον υποψήφιο για να κάνουμε ένα ραντεβού και από εκεί αντλούμε και κάποιες πρώτες πληροφορίες για το άτομο με το οποίο θα συναντηθούμε. Έναν υποψήφιο μάλλον, ο οποίος προτεραιοποίησε τον τερπνόν από το ωφέλιμο και ωφέλιμο αυτή τη φορά ήταν να παρακολουθήσει ένα σεμινάριο το οποίο θα του έδινε μια ικανότητα ακόμα. Θα προσέθετε στη φαρέτρα του, εάν θέλετε, άλλο ένα βέλος, αλλά μια ικανότητα. Όλος ο κόσμος έχει πτυχίο. Μάλλον σχεδόν όλος ο κόσμος έχει μεταπτυχιακό. Άρα καλό είναι να βρούμε κάποια άλλα. Κάποια άλλα είναι οι δεξιότητες. Οι περισσότεροι άνθρωποι αποτυχάνουν γιατί αφήνουν αυτό που θέλουν περισσότερο για αυτό που θέλουν εκείνη τη στιγμή. Στην ουσία αυτό που έκανε ήταν να περιγράψει τη ζώνη άνεσης, τη ζώνη ασφαλείας, το comfort zone, το βόλεμο, όπως θέλετε πείτε το. Οι άνθρωποι πολλές φορές πέφτουν στην παγίδα του μήλου που έδωσε κακιά μάγισσα στη χιονάτη. Πόσο λαχταριστή και ωραία είναι η ρουτίνα μας. Πόσο ωραία είναι να μην χρειάζεται να προσπαθήσουμε, να μην χρειάζεται να ψάξουμε, απλά να έρθουν μαγικές λύσεις. Με αυτό το σκεπτικό, οι περισσότεροι την πατάνε και βουλιάζουμε στην καθημερινότητα, στο συμβιβασμό και τη ρουτίνα. Πρώτος, μπορώ να βάλω μέχρι 15 σχολές στο μηχανογραφικό μου. Αυτό είναι μια πολύ συχνή απάντηση που δεχόμαστε στα γραφεία, γιατί υπήρχε ένας νόμος που έλεγε ότι θα κάνεις μηχανογραφικό πριν τις πανελλαδικές, μέχρι 15 σχολές μπορείς να δηλώσεις. Τελικά δεν εφαρμόστηκε ποτέ. Στην πράξη, μπορώ να βάλω όσες σχολές θέλω στο μηχανογραφικό μου.